Πέτρο Λιμπεράκη, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Να ευχαριστήσω καταρχήν για την πρόσκληση και για όλους που είναι παρόντες, θυσιάζουν το απόγευμα της Κυριακής τους. Δεν ξέρω αν μπορώ να μοιραστώ την οθόνη μου, αν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Δεν μπορώ να τα πω και προφορικά. Νομίζω ότι Ναι, μπορεί. ναι. Μισό Οκ. λεπτό να δώσω άδεια. Ναι, δεν χρειάζεται κάτι. Φαίνεται η οθόνη, εντάξει. Ναι. Ωραία. Ναι, Ωραία. ναι. Ωραία. Εγώ, για όσοι δεν με ξέρουν, είμαι ο Πέτρος Ολυμπεράκης, είμαι βιολόγος, έχω διδακτορικό στην οικολογία και δουλεύω στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Θέλω να πω μερικά πράγματα που κρίνω, τελείως υποκειμενικά, ως βασικά επίδικα στην τομή οικολογίας και πολιτικής. Αν και εισαγωγικά να πω ότι αυτή η τομή είναι πάρα πολύ μεγάλη. Δηλαδή μπορεί να υπάρχει και απόλυτη επικάλυψη και να μην τέμνονται τα δύο σύνολα, αλλά κάπως να συμπίπτουν σχεδόν, γιατί δεν υπάρχει οικολογικό θέμα που να μην έχει πολιτικές διαστάσεις, ούτε το αντίστροφο, σε οποιαδήποτε επίπεδο και να το δούμε. Τέσσερα θέματα θα θίξω. Αυτά που είναι στην τρέχουσα πολιτική, στην τρέχουσα δράση των οικολογικών κινημάτων κτλ. Αφορούν την ενέργεια, το δίλημμα κλίμα-υγιή, θα εξηγηθώ παρακάτω, τα θέματα της φύλαξης και δύο μικρότερα, τα θέματα της φύλαξης και τα προεδρικά διατάγματα των προστατευόμενων περιοχών. Φαίνονται κάπως ασύνδετα, εκτιμώ ότι όλα επιδρούν, θα μπορεί να το δούμε και στην πορεία. Συγγνώμη. Ξεκινώ με την ενέργεια, με μια σειρά ερωτήσεων και να δούμε εκεί μπορούμε να βρούμε πολιτικά επίδικα. Δηλαδή, ήδη από το αν αναρωτηθούμε ποιες είναι οι πηγές ενέργειας. Έχουμε τρεις. Δεν υπάρχει μεγάλο περιθώριο να το συζητήσουμε. Είναι τα ορυκτά καύσιμα, τα πυρηνικά και η ΑΠΕ. Εάν ρωτήσουμε ποιες από τις τρεις κοινωνικά ή ποιες από αυτές μας ενδιαφέρει να αξιοποιήσουμε, ας πούμε, για την παραγωγή της ενέργειάς μας, η δική μου απάντηση είναι σαφέστατα όχι στις δύο πρώτες και στοχεύω στην αξιοποίηση των ΑΠΕ. Εδώ είναι ένα πρώτο είδη μέρος πολιτικών συγκρούσεων. Τα πυρηνικά πάνε να εμφανιστούν ως φιλικά στο περιβάλλον, ότι δεν έχουν οικολογικό αποτύπωμα με την έννοια το ότι δεν παράγουν διοξείδιο του άνθρακα και πραγματικά η συμβολή του στην παραγωγή αερίων του θερμοκηπίου στο κλίμα είναι ελάχιστη. Αυτό όμως που ξεχνάμε να πούμε είναι ότι τα απόβλητά τους, για τα οποία δεν έχουμε τρόπο να τα διαχειριστούμε, υποθηκεύουν περίπου τις επόμενες 1000 γενιές, το μέλλον των επόμενων 1000 γενεών. Είναι 25 με 30 χιλιάδες χρόνια στην καλύτερη περίπτωση η διάρκεια που είναι τοξικά για τον άνθρωπο. Οπότε είναι ένα ζήτημα σε ποιες πηγές ενέργειας αναφερόμαστε. Για τα ορυκτά καύσιμα επίσης υπάρχει μεγαλύτερη σύμπνοια στο ότι δεν είναι αυτά που μας ενδιαφέρουν. Εν τούτης πάμε να παρουσιάσουμε λίγο πιο φιλικά το αέριο, ποια είναι η χρήση του για την ηλεκτροπαραγωγή, στα σπίτια, για το μεταβατικό καύσιμο, να κάνουμε νέες μονάδες κτλ. Η δική μου θέση λέει ΑΠΕ. Αν δεχτούμε λοιπόν τις ΑΠΕ, πάρουμε αυτή την πρώτη πολιτική απόφαση, μετά λέμε ποιες ΑΠΕ. Όλη η συζήτηση ή σε πολύ μεγάλο βαθμό η συζήτηση αναφέρεται στις δύο πρώτες που αναφέρω, τις ανεμογεννήτρες και τα φωτοβολταϊκά. Πολύ λίγη συζήτηση γίνεται για τη γεωθερμία, οποιασδήποτε επίπεδου με υψηλή, μέση, χαμηλή ενθαλπία. Υψηλή, για να το δώσω να το καταλάβετε, είναι αυτό που μπορούμε να πάρουμε καυτό νερό ήδη από τη γη και να κάνουμε κατευθείαν ενέργεια. Ενώ η μέση ενθαλπία είναι αυτά τα πεδία που έχουμε στη Βόρεια Ελλάδα που βγαίνει αρκετά ζεστό νερό που μπορεί να αξιοποιηθεί για διάφορες χρήσεις και ούτω καθεξής. Για τα υδροηλεκτρικά, η μόνη συζήτηση που γίνεται στο πολιτικό επίδικο σε σχέση με τα υδροηλεκτρικά είναι. Μάλλον είναι δύο. Ένα, η ιδιωτικοποίησή τους, δηλαδή κάτι που ζητείται με έμφαση από τους παραγωγούς ενέργειας, γιατί είναι και ένα εργαλείο αποθήκευσης ενέργειας στα υδροηλεκτρικά. Και το δεύτερο είναι για τα μικρά υδροηλεκτρικά, που εκεί υπάρχει μεγάλη σύγκρουση σήμερα στη χώρα μας, γιατί πάρα πολλοί προσπαθούν να αξιοποιήσουν με μικρά υδροηλεκτρικά συστήματα, αγνοώντας όμως ή καταπατώντας τις προβλέψεις της Οδηγίας 60 του 2000, δηλαδή φράζοντας τελείως τους ρου των ποταμών ή εν πάση περιπτώσει με τρόπους που δεν ενδείκνυνται.
Για τον κυματισμό τον θεωρούμε κάτι τελείως εξωπραγματικό, ενώ υπάρχουν εφαρμοσμένα. Βιοκαύσιμα τρίτης γενιάς, δηλαδή όχι να φυτεύουμε σε παραγωγική γη, αλλά τα βιοκαύσιμα τρίτης γενιάς που είναι τα φύκη μπορούμε να τα παράγουμε σε τελείως ουδέτερες περιοχές, αδιάφορες. Και μία σειρά άλλων που δεν χρειάζεται να πούμε. Κάνω μία σημείωση στο τέλος για την εξοικονόμηση, για την οποία γίνεται μεγάλη συζήτηση και είναι ένα μεγάλο πολιτικό επίδικο. Εν τούτης δεν είναι πηγή ενέργειας. Δεν παράγει ενέργεια εξοικονόμηση. Εξοικονομεί και είναι ένα θέμα που πρέπει να βάλουμε σε μεγάλη προτεραιότητα, εξαιρετικά απαραίτητο. Όμως, και εδώ υπάρχει θέμα πολιτικού επίδικου. Με ποια έννοια? Λέμε ναι, εξοικονόμηση, αλλά πού είναι οι κανόνες, οι νόμοι που λένε στους Δήμους περιορίστε τη σπατάλη της ενέργειας, στους ΤΟΕΒ περιορίστε τη σπατάλη της ενέργειας και με αυτούς τους τρόπους, ή στους μεγάλους καταναλωτές ενέργειας. Όλοι την αγαπάμε την εξοικονόμηση, αλλά να τη λέμε μόνο στις διαφάνειες όταν κάνουμε ομιλίες όπως εδώ καλή ώρα. Εάν πούμε ότι δεχόμαστε αυτό που λέω, ότι θέλουμε να αξιοποιήσουμε, δεν το πρώτη φορά το λέω ρητά, όλες τις δυνατές πηγές ενέργειας, πρέπει να δούμε πού. Για κάποιες από αυτές τις πρασινισμένες, περίπου τις έχουμε χωροθετημένες. Δηλαδή η γεωθερμία δεν μπορούμε να την ψάξουμε υψηλής ενθαλπίας όπου θέλουμε, είναι στη Μήλο, είναι στην Ίσυρο, είναι εκεί που έχουμε φεστιότητα. Τα υδροηλεκτρικά επίσης είναι περίπου χωροθετημένα εκεί που έχουμε τις μεγάλες μάζες νερού. Για τον κυματισμό το αφήνω με ερωτηματικό, που όπως και τα βιοκαύσιμα τρίτης γενιάς δεν έχουν ανάγκη καν. Η μεγάλη συζήτηση είναι σε σχέση με τις ανεμογεννήτρες και τα φωτοβολταϊκά και περνάω αμέσως στο ένα από τα πολύ μεγάλα προβλήματα που έχει να κάνει πού χωροθετούμε. Εδώ θέλω να πω μια ξεκάθαρη θέση. Είμαι απολύτως ενάντια σε ειδικά χωροταξικά. Νομίζω ότι και η αριστερή προσέγγιση είναι όχι σε πλειάδα, αν και δεν είναι το αντικείμενο μου, είναι αντικείμενο χωροτακτών περισσότερο και όχι το δικό μου, αλλά έχω την αίσθηση ότι δεν είναι σύμφωνοι με δεκάδες ειδικά χωροταξικά που βλέπουμε κατά καιρούς, όπως το πρόσφατο ένα τραγικό που βγήκε του τουρισμού κτλ. Τι θέλουμε? Ζώνες αποκλεισμού και ζώνες αναζήτησης. Έχουν γίνει επιστημονικές μελέτες. Παρουσιάζω μόνο μία από αυτές τα αποτελέσματα. Πολλοί είναι την αδικό πάρα πολύ παρουσιάζοντας μόνο ένα χάρτη από τη μελέτη των Κατή και Κασάρα του Πανεπιστήμιου των Ιωαννίνων, που με πολυπαραγοντικά κριτήρια ορίζουν ποιες περιοχές δεν πρέπει να μπουν οι ανεμογεννήτριες και ποιες περιοχές μπορούμε να αναζητήσουμε τη δυνατότητα να βάλουμε ανεμογεννήτριες. Αυτές είναι αντίστοιχα οι πράσινες, οι ζώνες αποκλεισμού, και οι μπλε, οι δυνητικές ζώνες, οι ζώνες για δυνητικές επενδύσεις. Αντίστοιχα θα μπορούσε να γίνει μελέτη και για τη θάλασσα, γιατί τώρα υπάρχει μεγάλη συζήτηση και για τα υπεράκτια αιωλικά. Την πρόταση αυτή, την προσέγγιση αυτή, δεν λέω εγώ να εφαρμόσουμε αυτή τη συγκεκριμένη, αλλά είναι ένας τρόπος με σαφή μεθοδολογία που μας λέει 10 πράγματα που μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε ελαχιστοποιώντας τις επιπτώσεις στο περιβάλλον. Όπως βλέπετε, πρακτικά αποκλείει τις ορεινές περιοχές, αποκλείει τις περιοχές Natura, αποκλείει πάρα πολύ σημαντικούς υγρότοπους κτλ. Δεν είναι τα μόνα κριτήρια που αναφέρουν, είναι πάρα πολλά, με πολύ μεγάλη σειρά κριτηρίων. Έχουμε όμως τον τρόπο να το προσδιορίσουμε με τρόπο που επιδέχεται κριτικής και βελτίωσης. Για τα φωτοβολταϊκά, η μεγάλη σύγκρουση έχει να κάνει με την κατασπατάληση γεωργικής γης ή φυσικού περιβάλλοντος, δασικών οικοσυστημάτων ακόμα, για να τοποθετήσουμε φωτοβολταϊκά. Αυτό νομίζω ότι είναι λάθος. Δηλαδή δεν χρειάζεται να μπω στον κόπο να ερμηνεύσω γιατί είναι αυτό. Τη στιγμή μάλιστα που έχουμε μελέτες, ο χρόνος δεν είναι κατάλληλος, η ώρα που έχω για να το παρουσιάσω, που τεκμηριώνουν ότι έχουμε πάρα πολύ μεγάλες δυνατότητες στο αστικό περιβάλλον. Στην Κρήτη μια μελέτη λέει ότι μόνο 10, εκμεταλλευόμενοι τις 10 μεγαλύτερες πόλεις, μπορούμε να εγκαταστήσουμε δυναμικό δεκαπλάσιο από το ήδη συνολικά εγκαταστημένο. Συνολικά εννοώ θερμικά και ΑΠΕ που υπάρχουν εγκατεστημένες στο νησί. Τα αντίστοιχα που έχουν μελετηθεί σε άλλες εργασίες είναι ότι για την Ελλάδα είναι περίπου η δυνατότητα στις αστικές περιοχές να εγκαταστήσουμε άλλη τόση
από την εγκατεστημένη ισχύ που έχουμε σήμερα, ενώ για την Ευρώπη που είναι, καταλαβαίνετε ότι εμείς είμαστε προνομιούχοι σε σχέση με αυτό, γιατί είμαστε σε χαμηλό γεωγραφικό πλάτος, και ακόμα και όμως για την υπόλοιπη Ευρώπη θεωρούν ότι η εγκατάσταση φωτοβολταϊκών σε αστικές περιοχές μπορεί να καλύψει το 24% των ενεργειακών απαιτήσεων. Πρακτικά, πού συνδύνουν όλα αυτά που είπα, στο ότι υπάρχει, στο ποιος θα τα κάνει. Έτσι. Και υπάρχουν εδώ πάλι μια πολιτική επιλογή. Πάμε για μικρά διασπαρμένα, διασυνδεδεμένα συστήματα ή για να ευνοήσουμε λίγους και μεγάλους παραγωγούς. Εδώ είναι σαφές το επίδικο. Και για να το πω και αλλιώς, την ίδια σειρά ερωτημάτων πάλι μπορούμε να την κάνουμε, αλλά με την ανάποδη σειρά. Μπορούμε να την κάνουμε την ανάποδη σειρά πάλι αναζητώντας το πολιτικό επίδικο. Δηλαδή, αν η πολιτική μας απόφαση είναι ότι πάμε σε μικρά διασπαρμένα συστήματα, πρέπει να πούμε όχι φωτοβολταϊκά σε αγροτική γη, πρέπει να πούμε ανεμογεννήτριες όχι σε περιοχές αποκλεισμού, πρέπει να πούμε όλες τις πηγές ενέργειας και όχι στα ορυκτά καύσιμα κτλ. Δηλαδή, διαβάζετε και ανάποδα αυτή η σειρά των ερωτημάτων. Περνάω στο δεύτερο θέμα, σταματάω εδώ με την ενέργεια. Περνάω στο δεύτερο θέμα το οποίο θέλω να μιλήσω, είναι για το κλίμα, για το δίλημμα κλίμα ή γη. Στην πραγματικότητα δεν μπαίνει αντιπαραθετικά, αλλά θέλω να δώσω πολύ μεγάλη έμφαση στο πρόβλημα των αλλαγών χρήσης γης. Η κλιματική κρίση είναι μια πραγματικότητα, τη βιώνουμε καθημερινά και έχουμε φαινόμενα που έχουν βαριές επιπτώσεις και ιδίως στους πιο αδύναμους. Οι δράσεις με στόχο την κλιματική κρίση, την ανέρεση των προβλημάτων που προκαλεί, που πολύ χοντρικά είναι αυτό που ονομάζουμε ενεργειακή μετάβαση, στον πολύ κόσμο εμφανίζονται ασαφείς, μακριά από τον κόσμο, μακριά από την καθημερινότητα του πολίτη. Πρέπει να τις δούμε σε πάρα πολύ ευρεία κλίμακα. Δεν μπορούμε να πω εγώ κάνω δύο πράγματα εδώ απ' έξω και βελτιώνεται το κλίμα εδώ απ' έξω. Δεν γίνεται. Πρέπει να το δούμε σε πολύ μεγάλη κλίμακα και τα αποτελέσματα τα προσδοκούμε σε πολύ μεγάλο χρονικό βάθος. Εν τούτης, βασικές επιπτώσεις στη κλιματική κρίση που βιώνουμε προκαλούν οι αλλαγές χρήσης γης. Εκεί μπορούμε να έχουμε παρεμβάσεις και τοπικές και ουσιαστικές. Δηλαδή, ποια προβλήματα περιγράφω: εκχερσώσεις, μπαζώματα, αποδάσωση, εντατικοποίηση γεωργίας, που περιλαμβάνει και να τρώμε δάση για να βάζουμε καλλιέργειες κτλ. Και βέβαια και κυριότερο η αστικοποίηση. Είτε η ιδιωτική αστικοποίηση, το να χτίζουμε σπίτια όπου να είναι αυτό, ειδικά στην Ελλάδα που έχουμε το μοναδικό της εκτός σχεδίου δόμησης κτλ. Είτε η δημόσια αστικοποίηση. Αυτή έχει πάρα πολλές μορφές, με το πρόσημα κατεξοχήν των υποδομών κοινής ωφέλειας. Δηλαδή πρέπει να αστικοποιούμε για να έχουμε εξορίξεις, για να έχουμε δρόμους, αεροδρόμια, ανεμογεννήτριες σε βουνά, φωτοβολταϊκά σε γεωργική γη. Το πρόσφατο επίσης τραγικό νομοθέτημα που διαθέτει η χώρα μας για την άδεια ιδιωτικής πολεοδόμησης κτλ. Πολιτικό λοιπόν επίδικο εδώ είναι, λέω εγώ, θέτω εγώ και δεν υπάρχει θέμα να είναι όλοι σύμφωνοι, ότι πρέπει να διαφυλάξουμε την ελεύθερη γη, την ελεύθερη φύση. Πρέπει να επαναφέρουμε στη φυσική κατάσταση υποβαθμισμένες περιοχές. Εξού και ο πρόσφατος νόμος για την αποκατάσταση της φύσης, που με μεγάλη σύγκρουση και με μελισσώδες μάχες από την ακροδεξιά και τη δεξιά, έστω και υποβαθμισμένος, κατάφερε να περάσει στην κοινότητα. Έχουμε ανάγκη ευρείας εφαρμογής αυτών που λέγονται λύσεις βασισμένες στη φύση, nature-based solutions, είναι ο διεθνής όρος, έναντι των εφαρμογών γκρίζας ανάπτυξης, δηλαδή πρακτικά, να το πούμε με απλά λόγια, μπουλντόζες και μπετό. Εδώ πέρα είμαστε απολύτως αποτυχημένοι. Αν πάτε σε οποιαδήποτε παρουσίαση για το φυσικό περιβάλλον, όλοι θα πούνε τι καλές οι λύσεις βασισμένες στη φύση κτλ. Δείτε έξω, γύρω σας, όπου πηγαίνετε και βρείτε μία εφαρμογή λύσεων βασισμένης στη φύση. Είναι ελάχιστες, για να μην πω μηδαμινές. Πλήρης αποτυχία εκεί, τεράστιο επίδικο, τεράστιο, και το βιώνουμε και μετά εκεί που έχουμε τα πολύ μεγάλα προβλήματα, ας πούμε, με τις πλημμύρες. Τι είναι η πρόταση που έρχεται και μας λέει η κυβέρνηση? Γκρίζα ανάπτυξη, γκρίζα έργα, μπουλντόζες, μπετό, φράγματα κτλ. Έτσι, καμία προσέγγιση καν ούτε σαν ιδέα των λύσεων βασισμένων στη φύση.
όχι φυσικά στις εξορίξεις ορυκτών καυσίμων κάθε μορφής. Επανέρχεται εδώ είναι και η σύνδεση με το προηγούμενο, όπως και η μείωση χρήσης των ορυκτών καυσίμων που έχουμε σήμερα για την ενεργειακή μετάβαση. Και βέβαια όχι σε εξορίξεις που έχουν αποκλειστικό στόχο το κέρδος. Το θέμα της φύλαξης μπορεί να ακούγεται πιο light από τα προηγούμενα, είναι πάρα πολύ ουσιαστικό, γιατί και αυτό που βιώνουμε ίσως καθημερινά και όλοι να το έχετε βιώσει, αλλά εμένα είναι από την καθημερινότητά μου είναι η σύγκρουση με το περιβαλλοντικό έγκλημα. Μας παίρνουν άνθρωποι τηλέφωνα, ας πούμε, εδώ επειδή ασχολούμαστε με το περιβάλλον, Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, μας λένε να καταστρέφεται αυτό το ποτάμι, αυτό το δάσος κτλ. Είναι η εμπλοκή δεκάδων υπηρεσιών, αναφέρω ενδεικτικά κάποιες εδώ πέρα, αλλά στην πραγματικότητα είναι περισσότερες, που είναι μια πραγματικά τερατώδης γραφειοκρατία για τον πολίτη, αν καταφέρει ποτέ να βρει άκρη σε μια καταπάτηση. Εγώ ο ίδιος δεν καταφέρνω πάρα πολύ συχνά. Παρόλο με εντατικές προσπάθειες, έτσι, που είναι και υποτίθεται το αντικείμενό μου και ξέρω δύο πράγματα παραπάνω από τον νόμο, για τον νόμο. Ένα πολιτικό ετούμενο εδώ πέρα είναι διαμόρφωση μιας υπηρεσίας φύλαξης υπαίθρου, που είναι και συμπεράσματα Επιτροπής της Βουλής του 2018 ότι είναι κάτι που μας λείπει. Μια υπηρεσία φύλαξης που να έχει φύλακες και επιστήμονες του κλάδου, δασολόγους, περιβαλλοντολόγους κτλ. Αλλά και άλλων ειδικοτήτων όπως κοινωνιολόγους, νομικούς, μηχανικούς. Ίσως να μην είναι τόσο αισθητό στα αστικά κέντρα. Στην περιφέρεια υπάρχει τεράστιο πρόβλημα με τη χαμηλού επίπεδου εγκληματικότητα, χαμηλού επίπεδου, όχι να μην την πω εγκληματικότητα, παραβατικότητα, η οποία κυρίως στόχο έχει τη φύση, αλλά από την οποία υποφέρει πάρα πολλοί κόσμος στην Ήπεθρο. Εδώ το πολιτικό επίδικο τι είναι? Αυτό που βλέπουμε και σε άλλες τομείς της κοινωνίας, δηλαδή η αποδυνάμωση ή η απονέβρεση των μηχανισμών ελέγχου. Και οι ίδιοι που υπάρχουν δεν λειτουργούν και πόσο δε μάλλον να φτιάξουμε ένα καινούριο, έτσι όπως λέω εδώ πέρα. Αυτό γίνεται και από αδράνεια, αλλά συνήθως είναι από πολιτική επιλογή. Δεν είναι καθόλου τυχαίο το ότι μας βολεύει αυτή η κατάσταση με το περιβάλλον, να υπάρχει μια χαόδης και άντε μπας και καταφέρει κανείς να βρει μια άκρη. Τελευταίο, και ελπίζω να μην έχω καταχρηστεί πολύ το χρόνο, είναι σχέση με τις προστατευόμενες περιοχές. Είναι η απόρρια από την οδηγία 92-43 του 92. Με την οδηγία αυτή σχεδιάστηκαν το πανευρωπαϊκό δίκτυο Natura 2000. 446 περιοχές του δικτύου υπάρχουν στην Ελλάδα. Για τις περισσότερες υπάρχουν ή συντάσσονται τώρα αυτό που λέμε ειδική περιβαλλοντική μελέτη, που είναι ένα βασικό κείμενο, λέει γιατί αυτή την περιοχή την προστατεύουμε, τι έχει το ενδιαφέρον εκεί πέρα για να το προστατεύσουμε. Αλλά καμία περιοχή, ίσως να κάνω λάθος και να είναι μία από τις 446, δεν έχει την κατάληξη της ειδικής περιβαλλοντικής μελέτης, που είναι το προεδρικό διάταγμα. Υπογεγραμμένο προεδρικό διάταγμα που τι λέει? Θα επιτρέπεται, απαγορεύεται σε κάθε ζώνη αυτής της περιοχής. Γιατί συνήθως τη ζωνοποιούμε, έχουμε μια περιοχή πυρήνα, μια δεύτερη περιοχή γύρω από αυτήν και μια τρίτη περιοχή με πιο ελεύθερες ανθρώπινες δραστηριότητες. Για αυτή την κατάσταση η Ελλάδα πληρώνει και σήμερα, αλλά εδώ και πάρα πολλά χρόνια, πρόστιμα πέρα από το διασυρμό στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το 2017 βγήκανε δύο προγράμματα, το ένα αποκλειστικά με 17 εκατομμύρια ευρώ για να συνταχθούν ειδικές περιβαλλοντικές μελέτες για τις 446 περιοχές και προεδρικά διατάγματα, συν 17 εκατομμύρια για εφαρμογή κάποιων από αυτών. Σήμερα που μιλάμε, 2024, τέλος 2024, πια μπαίνουμε 25, δεν υπάρχει κανένα υπογεγραμμένο ακόμα. Είναι μεγάλος αγώνας, ευθύνη όλης της κοινωνίας νομίζω, να πιέσει να πάρουμε αυτή την απόφαση. Δηλαδή θέλουμε τώρα, αύριο το πρωί, να υπογραφούν τα προεδρικά διατάγματα για τις προστατευόμενες περιοχές. Συγγνώμη αν σας κούρασα, σταματάω εδώ και είμαι στη διάθεσή σας αργότερα για ερωτήσεις, αφού ακούσουμε και τους άλλους συμμιλητές. Δεν μας κούρασες καθόλου, σύντροφε. Πολύ συστηματική και εμπεριστατωμένη η παρέμβασή σου. Νομίζω τουλάχιστον κάποιοι από εμάς μάθανε και πολλά πράγματα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Ο επόμενος ομιλητής, παρακαλώ. Δεν ξέρω ποιος είναι. Καλησπέρα, με ακούτε? Ναι, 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 σε ακούμε. Θα προχωρήσω να μοιραστώ κι εγώ την οθόνη μου. Να συστηθώ κι εγώ λοιπόν. Ο Πουλής ο Δημήτρης, είμαι μηχανικός από σπουδή. Την καριέρα μου την έκανα στο ΤΕΙ Κρήτης, τώρα το λένε ΕΛΜΕΠΑ. Ασχολούμαι τα τελευταία 10 χρόνια εντατικά με τα θέματα του περιβάλλοντος από μια πολύπλευρη προσέγγιση, από την πολιτική πριν απ' όλα, αλλά και από τις γνώσεις της μηχανολογίας και τις επιστημονικές γνώσεις. Συμφωνώ απόλυτα με την εισαγωγή του Πέτρου ότι η πολιτική με την οικολογία μάλλον ταυτίζονται στο σημερινό κόσμο και στην επόμενη διαφάνεια θα δούμε γιατί. Αυτά που θα καταθέσω εδώ στην παρέα, στην ομίγυρη, είναι μάλλον στο επίπεδο της πολιτικής της ευρύτερης και με μια στόχευση, θα την έλεγα, οικουμενική. Όταν τελειώσω, όχι το κείμενο της εισήγησης, αλλά η τεκμηρίωση αυτής της εισήγησης θα σας τη στείλω με ένα αρχείο στο chat. Είναι 10-15 σελίδες και έχει καμιά 20 αναφορές. Δηλαδή είναι τεκμηριωμένα όσα θα πω που δεν θα αναφέρομαι από εδώ και μπρος. Συνηθίζω να εξηγώ αυτή τη λέξη κάτω-κάτω το disclaimer ότι μελετώ το θέμα πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ σύνθετο, το βασανίζω, το ντουχιουντίζω που το λένε εδώ στην Κρήτη. Παρ' όλα αυτά πρέπει και εσείς να πάρετε με μια αμφισβήτηση, με μια ένσταση, με μια διάθεση να κρίνετε αυτά που θα πω. Εγώ πιστεύω ότι είναι σωστά, αλλά μέσα από αυτή την ιχνηλάτηση της αλήθειας θα τα καταλάβουμε ίσως όλοι περισσότερο. Σε σχέση με αυτό το αίτημα, τι είναι πολιτική και τι είναι οικολογία, όπως εξελίσσεται ο πολιτισμός μας, ο ενιαίος πια, ο παγκοσμιοποιημένος πολιτισμός, τα συστήματα τα βιολογικά, δηλαδή και οι ανθρώπινες κοινωνίες, έχουν ενσωματωθεί με τη φύση σε ένα ενιαίο υπεροργανισμό. Οι περισσότεροι πιθανώς θα γνωρίζετε τον όρο ανθρωπόκαινος, που λένε ότι είναι η εποχή του ανθρώπου, είναι η εποχή που ο άνθρωπος καθίσταται γεωλογικός παράγοντας. Είναι μια μεγάλη φιλολογία γύρω από αυτό, αλλά το βασικό περιεχόμενο αυτού του όρου είναι ότι ο άνθρωπος, η φύση είναι ένα και το αυτό, οπότε οι πολιτικές διευθετήσεις που μιλάμε για τις κοινωνίες και για τους ανθρώπους περιλαμβάνουν ισότιμα, αλληλοεξαρτημένα και την ίδια τη φύση. Όταν έχουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο σύστημα, ας πούμε τον άνθρωπο, ο άνθρωπος είναι ένα τεράστιο σύστημα, έχει διάφορα πράγματα σε ισορροπία. Δηλαδή, ξέρω, το βάρος του, ο αιματοκρίτης του, καταλαβαίνετε θέλω να πω. Όλοι μας οι βιολογικοί παράγοντες έχουν κάποια όρια, πάνω και κάτω. Είναι δηλαδή μια ισορροπία, δηλαδή μια αντίθεση, η οποία έχει μια περιοχή μέσα στην οποία είναι υγιής και μια περιοχή στην οποία δεν είναι υγιής, υπάρχει πρόβλημα. Όσοι είναι εξοικειωμένοι με τις μαρξιστικές ορολογίες, η βασική αντίθεση είναι αυτό που καθορίζει εμπολής όλες τις άλλες. Στον άνθρωπο, ας πούμε, είναι η διατροφή. Δηλαδή, άμα δεν τρώμε, θα πεθάνουμε. Ή άμα τρώμε πολύ, πάλι θα πεθάνουμε. Η βασική αντίθεση, λοιπόν, σήμερα, σε αυτό το ενιαίο σύστημα, το βιοφυσικό σύστημα, που είναι η φύση και ο άνθρωπος, οι κοινωνίες και η φύση, είναι ανάμεσα στο κεφάλαιο και τη φύση. Είναι πολύ θεμελιακή αυτή η άποψη, γιατί ακριβώς παράγει και ένα περιεχόμενο πολιτικής. Πριν 50 χρόνια λέγαμε ότι η βασική αντίθεση είναι, ξέρω, το κεφάλαιο με την εργασία. Τώρα έχει ξεπεραστεί αυτή κατά κάποιο τρόπο και φτάνουμε μάλλον στην αντίθεση ότι το κεφάλαιο, δηλαδή ο τρόπος που έχουν οργανωθεί πια οι κοινωνίες κάτω από την επίδραση του κεφαλαίου, κάτω από την επίδραση του συμφέροντος, του κέρδους, της εκμετάλλευσης, έρχεται σε αντίθεση με τις φυσικές διαδικασίες του πλανητικού συστήματος που φυσικά περιλαμβάνει τον άνθρωπο. Πρώτα, ρίζα. Πρωτοβουλία για μια ριζοσπαστική αριστερά. Η ριζοσπαστική σημαίνει να φτάσουμε στο βάθος των πραγμάτων, στη ρίζα των πραγμάτων. Ίσως είναι ατελής εδώ η προσέγγιση μέσα από 4 σημεία μόνο, αλλά ας προχωρήσουμε βάσει αυτή. Όταν μιλάμε για πολιτική, έχουμε μια φιλοσοφική θεώρηση, κάποιες φιλοσοφικές αρχές, την αρχή της ισότητας, για παράδειγμα, την αρχή του δικαίου.
η πολιτική παράγεται όταν οι άνθρωποι βρήκαν μπροστά τους προβλήματα όταν συνέρεαν στις πόλεις. Από εκεί προέρχεται η έννοια της πολιτικής, ότι αντιμετώπισαν καινούργια προβλήματα μέσα από τις πόλεις, ενώ πριν ήταν κοινωνίες αγροτικές. Οι πόλεις λοιπόν παράγουν την πολιτική. Πρέπει να αναλύουμε λοιπόν την πραγματικότητα όπως αυτή εξελίσσεται και εξελίσσεται όλο και με ταχύτερους ρυθμούς, παράγοντας καινούργια φαινόμενα, για να δημιουργούμε την πολιτική. Ένα κομμάτι όμως είναι η πραγματικότητα όπως είναι, και ένα άλλο κομμάτι, το οποίο δεν ταυτίζεται αναγκαστικά με το από πάνω, είναι η συνείδηση της πραγματικότητας. Τέλος, η πολιτική για να έχει ένα περιεχόμενο πρέπει να έχει μια προβολή μιας εικόνας για το μέλλον. Μιλάμε λοιπόν για την πολιτική οικολογία, η οποία θα πρέπει να πει, η πολιτική οικολογία, πώς θέλουμε να είναι αυτός ο πλανήτης, πώς θέλουμε να είναι το μέλλον των ανθρώπινων κοινωνιών. Πιστεύω ότι αυτό είναι ένα καθοριστικό συστατικό στο να μπορέσουμε να πούμε όχι τι δεν θέλουμε ή τι γίνεται λάθος, αλλά πώς θα πρέπει να γίνουν τα πράγματα για να συναρμόζει η ευμάρεια των ανθρώπων, η ευζοία των ανθρώπων με την ευζοία του πλαισίου μέσα στο οποίο ζούμε, δηλαδή της φύσης. Η πραγματικότητα. Μια διαφάνεια τώρα δεν μπορεί να πει όλα αυτά που πρέπει να υποθούν, αλλά καταλαβαίνετε ότι στο κλιματικό πεδίο η κατάσταση δεν είναι καλή. Ο τρόπος με τον οποίο περιγράφεται η κλιματική κρίση είναι, από τη μια είναι η παγκόσμια θέρμανση, από την άλλη είναι το footprint overshoot, δηλαδή ότι καταναλώνουμε περισσότερο χώρο, έχουμε ανάγκη από περισσότερο χώρο για να έχουμε τους πόρους που χρειαζόμαστε και την ικανότητα της φύσης να αφομοιώνει αυτά που απορρίπτουμε. Ένας άλλος τρόπος είναι μέσα από τους κύκλους άνθρακα, τους κύκλους αζότου, τα πλανητικά όρια. Όλα αυτά που λέω έχουν αναφορές σε συγκεκριμένους τρόπους προσέγγισης. Περισσότερα για αυτά, αν χρειαστεί να βρούμε, έχω ένα κανάλι στο YouTube, το λέω Occupy Science. Εκεί πέρα μέσα υπάρχουν μικρά βίντεο που επεξηγούν αυτούς τους όρους. Στο βιοφυσικό πεδίο, δηλαδή στο πώς η ζωή κινείται πάνω στον πλανήτη. Έχω μπει μετά από πόση ώρα, είσαι εσύ. Μαρία, με Δεν συγχωρείς, μπορούσα να μπω, δεν ξέρω γιατί, και τώρα δεν έχω φωνή. με συγχωρείς να κόψεις το μικρόφωνο σου, Μαρία, γιατί μιλάει ο εισηγητής. Ευχαριστώ. Ναι. Συνεχίστε, συντροφή. Έχετε Τι φωνή να και μάλιστα κάνεις. ωραία και σας ακούσαμε όλοι. Συνεχίζουμε. Υπάρχει μια ραχταία Ναι. εξαφάνιση ειδών και όσοι Και ασχολούνται μου λέει, your speaker is not working. Κλείσε το Check τηλέφωνο, your Μαρία. connection or use Κλείσε a το different μικρόφωνο σου, speaker. Μαρία. Μαρία, κλείσε το τηλέφωνο σου, το μικρόφωνο σου. Συνεχίστε, σύντροφε, παρακαλώ. Ναι. Για παράδειγμα, στις αρχές του 1800 ο άνθρωπος σαν μάζα μέσα στα άλλα σπονδυλωτά ήταν το 1%. Τώρα είναι γύρω στο 30-35%, δεν θυμάμαι ακριβώς τους αριθμούς. Πάντως η άγρια φύση, η ελεύθερη φύση, η φύση η οποία αναπτύσσεται στην επιφάνεια της γης, τα σπονδυλωτά χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση, άμεση τουλάχιστον, είναι γύρω στο 4 με 6%. Δηλαδή έχουμε πνίξει όλα τα άλλα είδη και ζούμε εμείς και τα βοηδή, τα κατσίκια και οι κότες. Κατά βάση δηλαδή έχουμε κάνει την ανθρώπινη φύση μια μονοκαλλιέργεια. Στο επίπεδο των ανθρώπινων κοινωνιών τώρα, οι άνθρωποι είναι αναγκασμένοι αυτή τη στιγμή να ζουν μια αφύσικη ζωή και όλοι αυτό νομίζω μπορούμε να το καταλάβουμε. Αυτό έχει παρενέργειες στα ψυχολογικά μας, στην ψυχολογική μας συμπεριφορά. Έχει παρενέργειες στο πώς έχουμε εθιστεί στην ανομαλία. Αυτή τη στιγμή συμβαίνει γενοκτονία και ενώ θα έπρεπε να είχαμε διαδηλώσεις κάθε μέρα, δεν έχουμε διαδηλώσεις κάθε μέρα. Θα έπρεπε να έχουμε μια αντίδραση σε αυτό το πράγμα. Το δίκαιο παραβιάζεται παντού στον κόσμο και αυτά τα πράγματα έχουν αμβλύνει τα αντανακλαστικά, τα ανθρώπινα αντανακλαστικά. I have become comfortably numb, λέει ο Roger Waters. Στο γεωπολιτικό επίπεδο, που είναι ο τρόπος με τον οποίο μέχρι τώρα οι κοινωνίες καθοδηγούνται στο ανώτατο δυνατό επίπεδο, δηλαδή τα μεγάλα γεωπολιτικά συμφέροντα, οι μεγάλες χώρες, οι ηγεμονικές χώρες, Αμερική, Κίνα, Ρωσία, BRICS κτλ. Είναι φοβερό ότι
όλη η κίνηση, όλος ο σχολιασμός, όλος ο σχεδιασμός, όλη η κατεύθυνση είναι στην επικράτηση συστημάτων εκμετάλλευσης. Δηλαδή η Κίνα, ας πούμε, έχει αυτή τη στιγμή κάνει μια εισβολή σε εισαγωγικά στην Αφρική, ζητώντας με μεγάλη παραχώρηση, ας πούμε, δανείων, εξοπλισμού, υποστήριξης, να φτιάξει τις δικές της υποδομές, όπου στα μάτια όμως όλων μας δεν μπορεί να κρυφτεί ότι αυτό δεν γίνεται μόνο από μια όψη αλληλεγγύης, αλλά έχει και μια εκμεταλλευτική όψη, με την έννοια ότι αυτοί επεκτείνονται γεωπολιτικά και προφανώς αυτό είναι αντανάκλαση μιας άλλης γεωπολιτικής επέκτασης από την τωρινή ηγεμονία που βρίσκεται μάλλον σε αποδρομή. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τι καταλαβαίνουμε εμείς από αυτή την πραγματικότητα, τι καταλαβαίνουν οι άνθρωποι. Πιστεύω, και δεν είναι αυτό μια μομφή, ότι αυτό που ζούμε είναι έξω από τα γνωστικά όρια των ανθρώπων. Υπάρχουν τεκμηριώσεις αυτές από ψυχολόγους, από νευροψυχιάτρους, που εξηγούν πώς συντεριάζουν τα δύο ημισφαίρια του ανθρώπου, του ανθρώπινου εγκεφάλου. Ότι είμαστε αναγκασμένοι από το σύγχρονο τρόπο ζωής να είμαστε απόλυτα εστιασμένοι. Και έτσι το δεξί ημισφαίριο, το οποίο είναι αρμόδιο για την ευρύτερη θέαση, το έχουμε κατά βάση ακυρώσει, το έχουμε βάλει στην κατάψυξη, το έχουμε αναιρέσει. Οπότε, ενώ εστιάζουμε πολύ συγκεκριμένα να πληρώσουμε τους λογαριασμούς, να πληρώσουμε την εφορία, να προσέχουμε στον δρόμο, να πάρουμε τα παιδιά από το σχολείο κλπ. Δεν βλέπουμε ότι την ώρα που εμείς ασχολούμαστε με το πώς θα διευθετήσουμε τις καθημερινότητάς μας τα πράγματα, συμβαίνουν αλλαγές τεράστιες γύρω-γύρω, οι οποίες υπονομεύουν ήδη το στόχο μας να εξασφαλίσουμε μια καλή ζωή για τα παιδιά μας. Οι άνθρωποι λοιπόν αδυνατούν να καταλάβουν. Κανείς, ας πούμε, δεν μπορεί να καταλάβει πώς δουλεύει το ίντερνετ. Όλα τα συστήματα πώς μας έρχονται διευκολύνουν τη ζωή μας. Αυτές τις μέρες θέλω να βγάλω μια άδεια κυκλοφορίας και θέλω 13 δικαιολογητικά. 13 χαρτιά πρέπει να πάω για να βγάλω μια άδεια κυκλοφορίας σε ένα μηχανάκι. Τα πολιτικά συστήματα, που γι' αυτά μιλάμε τώρα στην πραγματικότητα, έχουν εξαρθωθεί από τα μεγάλα συμφέροντα. Αυτό είναι κάτι αυτονόητο. Οι επιδράσεις όμως δεν είναι τόσο φανερές, ότι δεν υπάρχει πια πολιτική συζήτηση. Δεν υπάρχει πια διοίκηση της κοινωνίας. Είναι μεγάλα θέματα αυτά. Σε ό,τι αφορά πάλι, μιλάμε για τη συνείδηση. Τα συστήματα ιδεολογικής αναπαραγωγής, περιλαμβάνουν φυσικά τα πανεπιστήμια, την εκπαίδευση και τα μέσα ενημέρωσης, έχουν γίνει εξαρτήματα των ελίτ. Η εκπαίδευση έχει καταρρεύσει. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα. Εμείς βλέπουμε την Ελλάδα, αλλά έχει γίνει παντού αυτό το πράγμα. Η εκπαίδευση, η οποία θα πρέπει να γίνει ένα σχολείο διαλεκτικής. Υπάρχουν εκπαιδευτικές μελέτες, νομίζω κάποιος Kevin Livingstone τα λέει αυτά, ο οποίος λέει ότι καταστρέφει η εκπαίδευση τη δημιουργικότητα του μυαλού των παιδιών. Και έχει συγκεκριμένα παραδείγματα και έχει συγκεκριμένες αναλύσεις για αυτό το πράγμα. Πολύ μεγάλο κομμάτι υπάρχει εκεί, το οποίο στερεί από τους ανθρώπους τη δυνατότητα της διαλεκτικής. Και μπορεί να δεις έναν άνθρωπο, ας πούμε, να είναι καλός στη δουλειά του, μηχανικός, γιατρός, δικηγόρος. Καλός σημαίνει τι, είναι διαλεκτικός. Μπορεί να δει πάρα πολλά πράγματα σε αυτό που κάνει. Εκεί έχει μάθει τη διαλεκτική. Έχει πάθει όμως μια εθελοντική λοφοτομή, έτσι το λέω, σήμα λόγου είναι, να μην βλέπει με τον ίδιο τρόπο τα υπόλοιπα κομμάτια της ζωής του. Ένα κομμάτι σε αυτή την ευθύνη, και είναι για τη γενιά μου αυτό, είναι η τηλεοπτική αισθητική και ο ρυθμός. Στις γενιές που έχουν έρθει ήδη, που βρίσκονται τώρα εδώ, είναι οι γενιές του κινητού τηλεφώνου, του smartphone, όλοι βλέπουν και διάφοροι, ανεξάρτητα από ιδεολογία, ότι υπάρχει μια τροποποίηση συμπεριφορική του τρόπου με τον οποίο οι άνθρωποι προσλαμβάνουν την πραγματικότητα. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο, πάρα πολύ δύσκολο θέμα, διότι ζητάμε από τον άνθρωπο, από τον κάθε άνθρωπο, να βάλει τον εαυτό του σε κρίση του εαυτού του. Γιατί αν δεν υπάρχει τρόπο, δεν μπορείς να διδάξεις τον άλλο να γίνει με καταπίεση το να αποκτήσει διαλεκτική σκέψη. Πρέπει ο ίδιος μόνος του να την ανακαλύψει. Ναι, ονομάζω παλιούς ανθρώπους αυτούς οι οποίοι έχουν κατακτήσει αυτό, είτε από την εκπαίδευση, είτε από την αυτομόρφωση, είτε από τη ζωή τους την ίδια. Αυτό το τελευταίο είναι πάρα πολύ θεμελιακό επίσης, με την εξής έννοια, ότι οποιοδήποτε ασχοληθεί με μια παραγωγική διαδικασία, παραδείγματος χάρη, να πάει να μαζέψει ελιές που είναι εδώ στην Κρήτη, ή να φτιάξει ένα εξάρτημα στον Τόρνο, ή να σχεδιάσει ένα μηχάνημα, οτιδήποτε και αν κάνει κάποιος που θα παράξει ένα αντικείμενο, είναι αναγκασμένος να το δει ολικά, διαλεκτικά, να καταλάβει πάρα πολλές έννοιες, να καταλάβει την έννοια του χρόνου, να έχει την υπομονή, την επιμονή,
τη συστημική προσέγγιση, γιατί κάθε παραγωγική διαδικασία διδάσκει. Εμείς λοιπόν αφαιρώντας, μετακομίζοντας την παραγωγική μας βάση σε άλλες χώρες, εμείς η Δύση, ας πούμε, ξέρω, όποιες κοινωνίες το έχουν κάνει αυτό, στερούμε από τις επόμενες γενιές, από τους ανθρώπους, από εμάς, την ικανότητα να προσλαμβάνουν τη διαλεκτική μέσα από την καθημερινή εμπειρία. Όλη αυτή η κουβέντα γίνεται για να καταλάβουμε ότι αυτό που ζητάμε να κάνουμε, αυτό που ζητάμε να καταλάβουμε για να θεμελιώσουμε πολιτική, την πραγματικότητα, σε κοινή βάση, γιατί πρέπει να γίνει με δημοκρατικό τρόπο αυτό, δηλαδή να γίνει όχι με διατάγματα ή με προγράμματα, αλλά με αποφάσεις, με επιλογές όλης της κοινωνίας. Η δυσκολία η μεγάλη είναι στη συνείδηση. Η πραγματικότητα σε σχέση με το περιβάλλον μας έχει δοθεί από την επιστήμη. Αλλά οι άνθρωποι δεν μπορούν, για πολλούς και ποικίλους λόγους που σε αυτή τη διαφάνεια έχω καταθέσει, να την κατανοήσουν. Αυτό λοιπόν είναι η τελευταία μου διαφάνεια. Αυτά πρέπει να κάνουμε. Αυτά πρέπει να κάνουμε. Στο κομμάτι το οποίο δεν έχω απαντήσει εδώ είναι το όραμα για το μέλλον. Δηλαδή, τι μέλλον μπορούμε να φανταστούμε όταν στα μυαλά του καθενός από εμάς βλέπουμε ότι η αποσύνδεση από τα ορυκτά καύσιμα θα φέρει τεράστιες δυσκολίες. Η έννοια της αποανάπτυξης σαν έννοια είναι αυτή στην οποία αντιδρά κάθε κοινωνία. Και αντιδρά και σωστά αντιδρά, εκεί είναι τώρα οι αντιφάσεις, διότι δεν μπορεί να δει μια άλλη κατάσταση. Εγώ όταν είμαι σε συζητήσεις το λέω να σκεφτούμε ότι ό,τι καλό έφτιαξε ο ελλαδικός πολιτισμός, που τυχαίνει να το ξέρουμε λίγο καλύτερα, φτιάχτηκε με συνθήκες όπου οι άνθρωποι δεν είχαν ούτε ηλεκτρισμό, ούτε αυτοκίνητα και όμως φτιάξαν τη φιλοσοφία, φτιάξαν τη δημοκρατία, φτιάξαν το θέατρο, ξενυχτούσαν όλο το βράδυ για να κάνουν μια διάλεξη σε ένα συμπόσιο που το λέγανε τότε. Ζήσαν δηλαδή εξαιρετικά καλά με πολύ λιγότερη ενεργειακή βάση. Κλείνοντας τώρα εδώ, μόλις θα φύγω, θα στείλω στο chat αυτό το αρχείο, ελπίζω να το καταφέρω. Όποιος θέλει περισσότερο να δει και τις αναφορές σε αυτά που καταθέτω. Αν είναι να διαλέξω μία, να θυμηθείτε, υπάρχει μια διάλεξη Αμερικάνος συναδέλφος που την κάνει. Λέει Defining Radical in the Age of Humans. Και μπορείτε να δείτε εκεί πόσο, ας πούμε, μια σκέψη η οποία είναι ανεξάρτητη από ιδεολογία μπορεί να επιζητήσει κάτι εξαιρετικά ριζοσπαστικό. Παραμένω στη συζήτηση και ακούω φυσικά ερωτήσεις κτλ. Ευχαριστούμε, σύντροφε, για αυτό το βάθος, θα έλεγα, της ανάλυσης που μας προτείνεται, βάθος και επιστημονικό και πολιτικό, σε ορισμένα θέματα που νομίζω ότι είναι κεντρικά με τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να σκεφτόμαστε πια το θέμα της αντίθεσης μεταξύ κεφαλαίου και φύσης. Να δώσω το λόγο τώρα. Σε ευχαριστούμε πολύ λοιπόν. Ελπίζω να είστε στη συζήτηση, γιατί σίγουρα θα τεθούν ερωτήματα. Δίνω το λόγο στον επόμενο, ο Πέτρος, ο Λινάρδο. Ναι. Πέτρο, έχεις το λόγο. Ναι, ευχαριστώ πολύ, Γιάννο. Μισό λεπτό να διακόψω λίγο τη ροή, γιατί εάν μπορεί ο προηγούμενος ομιλητής να σταματήσει να μοιράζεται Αυτό ψάχνω, ναι. Είναι εκεί το πράσινο κάτω, στη μέση. Ωραία. Συνεχίστε. Συγγνώμη. Λοιπόν, η δική μου παρέμβαση θα επικεντρωθεί σε θέματα πολιτικής, όχι μόνο για γενικούς λόγους, γιατί επίσης η εισήγησή μου, οι ιδέες τις οποίες θα παρουσιάσω, είναι ιδέες οι οποίες έχουν συζητηθεί και θα συζητηθούν στο άμεσο μέλλον στην ομάδα που είχε δημιουργηθεί για την Θεσσαλία μετά τον Ντάνιελ, και η οποία τυχαίνει να έχει αύριο μια συνάντηση για το ποιο θα είναι το μέλλον. Μια ομάδα η οποία περιλαμβάνει καθηγητές από πολλά πανεπιστήμια της Θεσσαλίας και της χώρας, και επιδιώκει
να βρει για την αντιμετώπιση των επιπτώσεων που έχουν τέτοια ακραία καιρικά φαινόμενα σαν αυτό που είχαμε πριν πάνω από ένα χρόνο, πριν 1,5 χρόνο στη Θεσσαλία, αλλά που τελευταία έχει εκδηλωθεί και σε κάποια νησιά στη Λίμνο και στη Ρόδο, και νομίζω και σε κάποιο βαθμό και στην Αιτωλοακαλανία τις τελευταίες μέρες. Η βασική δική μου προσέγγιση, με βάση τις προβλέψεις που έχουμε από το IPCC σε σχέση με την δυναμική που έχει η κλιματική αλλαγή και οι πολιτικές προσεγγίσεις που προτείνει αυτός ο διακυβερνητικός οργανισμός, πώς μπορούμε να παρέμβουμε σε μια εποχή κατά την οποία έχουμε αυτό που ονομάσαμε πολυκρίση του συστήματος στο οποίο ζούμε, όπως και στις υπόλοιπες χώρες στην πραγματικότητα, και αναζητούμε τρόπους με τους οποίους θα μπορέσουμε να μετατρέψουμε, να αλλάξουμε το σύστημα στο οποίο βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, που είναι στην πραγματικότητα είναι το καπιταλιστικό σύστημα στη σημερινή του μορφή, και να οικοδομήσουμε ένα σύστημα το οποίο έχει τη δυνατότητα πια να αντιμετωπίσει τα θέματα που προκύπτουν από την κλιματική αλλαγή, που είναι στην πραγματικότητα δύο μεγάλες κατηγορίες. Απ' τη μια η ενεργειακή μετάβαση, δηλαδή μέσα σε ορισμένα χρονικά περιθώρια ο μηδενισμός της παραγωγής του θερμοκηπίου, που είναι ένα θέμα προς συζήτηση προφανώς, και μετά συγχρόνως και η αντιμετώπιση των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής, που έχουν τα γνωστά αποτελέσματα που αφορούν τις συνθήκες κατοικίας, τις συνθήκες παραγωγής υλικής και υπηρεσιών, αφορούν τις υποδομές, έτσι, που γίνονται μεγάλες καταστροφές στις υποδομές, αλλά αφορούν και την προστασία των φυσικών πόρων. Είτε αυτό είναι το νερό, είτε είναι τα δάση και γενικότερα ο φυσικός, που έχει τεράστια σημασία. Έτσι. Η μετάβαση, η προσέγγιση από την σκοπιά του καπιταλιστικού συστήματος, και η κριτική και η προσπάθεια να βρεθεί ένα άλλο σύστημα των ανθρώπινων κοινωνιών, που να μπορεί να αντιμετωπίσει το θέμα της κλιματικής αλλαγής, είναι κάτι βέβαια αρκετά δύσκολο, και το οποίο δεν αποτελεί στην πραγματικότητα ένα κρίσιμο θέμα στο χώρο της αριστεράς, που τείνει να αναπαράγει το θεσμικό πλαίσιο το οποίο υπάρχει σήμερα, και να προτείνει λύσεις και ανήκουν σε εντάσσονται σε αυτό το θεσμικό πλαίσιο. Η δική μου προσέγγιση είναι μια προσέγγιση η οποία λέει ότι χρειάζεται να αμφισβητηθούν αυτά τα συστήματα στα οποία ζούμε. Τι, έχω προβλήματα? Ναι, παγώνεις κάπου κάπου.
Α, τι να κάνω. Να κλείσεις την εικόνα μάλλον. Ναι. Θα κλείσω την Ναι, εικόνα. αυτό Ναι. θα μπορούσε να βοηθήσει λίγο, ναι. Τώρα, εντάξει, Εντάξει. τώρα μ' ακούτε πάντως. Ναι, καλύτερα. Ναι, ναι. Λοιπόν, σήμερα είναι ορατό και στην περίπτωση, ας πούμε, της Θεσσαλίας, ότι πολλές από τις επιπτώσεις και από τη σοβαρότητα των επιπτώσεων οφείλονται στο ότι ε, η διαχείριση σε επίπεδο αυτής της περιφέρειας, η διαχείριση βασικών θεμάτων, είτε αυτά είναι τα ζητήματα της υδροδότησης, έτσι, και όχι μόνο της ίδρευσης των κατοικημένων περιοχών, αλλά και της άρδευσης των καλλιεργιών, ή ζητήματα νομιμότητας των κατασκευών και της εγκατάστασης καλλιεργιών, πολλά τέτοια ζητήματα δηλαδή διοίκησης του οικονομικού και παραγωγικού συστήματος, έχουν μεγάλα προβλήματα. Έτσι. Δεν είναι τυχαίο, για παράδειγμα, ότι επανέρχεται τώρα, ας πούμε, στις συζητήσεις που έχουν γίνει με τη συνεργασία αυτής της εταιρείας των Ολλανδών που έχουν εγκατασταθεί στην Ελλάδα για να ασχοληθούν με τη Θεσσαλία, επανέρχεται το ζήτημα της εκτροπής του αχελώου. Έτσι, δηλαδή έχουμε, ας πούμε, ζητήματα τα οποία έχει διαχειριστεί το ελληνικό κράτος και ειδικότερα η περιφέρεια με έναν τρόπο ο οποίος είχε τεράστια κενά και πολύ κακά αποτελέσματα. Έτσι. Αυτό σημαίνει ότι το ζήτημα της διοίκησης στον ελληνικό καπιταλισμό, κάτι το οποίο το ξέρουμε ήδη σε μεγάλο βαθμό, παρουσιάζει πολύ μεγάλα προβλήματα λόγω των πελατειακών σχέσεων, λόγω της διαφθοράς και λόγω της μη αποτελεσματικής διοίκησης σε τοπικό επίπεδο. Η δική μου άποψη είναι ότι χρειάζεται να γίνει να μπει μπροστά μια συζήτηση αφενός, αλλά και μια πρακτική από μια στιγμή και μετά, προς δύο βασικές κατευθύνσεις. Η μία κατεύθυνση είναι η εγκαθίδρυση θεσμών σχεδιασμού, δηλαδή πολλά από τα ζητήματα τα οποία συζητάμε τώρα και για μετά την κλιματική αλλαγή, δηλαδή για την αντιμετώπιση της στην επόμενη περίοδο, πολλά από αυτά τα ζητήματα, η εγκατάσταση ακόμα και ανεμογεννητριών, η εξοικονόμηση ενέργειας, οι ενδεχομένως παρεμβάσεις στον τομέα της αποανάπτυξης, όλα αυτά χρειάζεται να τεθούν υποσυζήτηση και να υπάρχουν επιστημονικές επεξεργασίες σε σχέση με τις λύσεις που μπορεί να δοθούν σε αυτά τα ζητήματα. Και ένας δεύτερος βασικός προσανατολισμός είναι να βρεθεί ο τρόπος με τον οποίο οι τοπικές κοινωνίες, έτσι, οι άνθρωποι που είναι επαγγελματίες, που είναι καλλιεργητές, που είναι επιστήμονες, που εργάζονται σε διάφορους τομείς υπηρεσιών ή σε καλλιέργειες και σε παραγωγή υλική, να μπορούν οι άνθρωποι, δηλαδή να μπορεί ο απλός κόσμος, οι λαϊκές τάξεις να συζητάνε, να συνεργάζονται, να μπορούν να κρίνουν αυτά τα οποία επεξεργάζονται επιστημονικές ομάδες, να μπορούν να αναζητούν λύσεις σε αυτό το επίπεδο και στο επίπεδο τοπικών κοινωνιών. Ας πούμε σε επίπεδο νομαρχιών, όχι σε επίπεδο περιφερειών, για να μπορεί να αξιοποιηθεί η γνώση που έχουν
οι άνθρωποι της οικονομίας, της παραγωγής, των όποιων δραστηριοτήτων που έχουν μία γνώση αναμφισβήτητα. Έτσι, έχει χρησιμοποιηθεί η έννοια της γενικής διάνοιας που είχε εισαγάγει ο Μάρξ παλαιότερα. Είναι γεγονός ότι υπάρχει αυτή η γενική διάνοια, έχει εμφανιστεί στις κοινωνίες μας. Οι άνθρωποι ξέρουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία ενδεχομένως δεν αξιοποιούν, και να γεννηθεί έτσι μία δομή η οποία ένας τύπος δομής κοινωνικής που έχει τη δυνατότητα να παρέμβει σε σχέση με επιλογές που είναι και στρατηγικές ή και πολιτικές πιο άμεσες σε σχέση με αυτά τα θέματα τα οποία είπα προηγουμένως, που είναι τα ζητήματα της κατοικίας, της ζωής των ανθρώπων, τα ζητήματα των καλλιεργιών που πρέπει να τροποποιηθούν και να αντιμετωπιστούν με ένα νέο τρόπο, στη Θεσσαλία ιδιαίτερα, ζητήματα ίδρευσης σε ό,τι αφορά τις καλλιέργειες, αλλά και στα θέματα των κοινωνικών υπηρεσιών. Έτσι. Δηλαδή είναι ορατό ότι είτε αυτό έχει σχέση με τον Ντάνιελ είτε όχι, ότι το θέμα του συστήματος υγείας πρέπει να αντιμετωπιστεί μέσα από ένα λαϊκό κίνημα, μέσα από μια λαϊκή κινητοποίηση. Δεν μπορούμε να βρισκόμαστε συνέχεια, ας πούμε, σε αυτή την αβεβαιότητα σε σχέση με την δυνατότητα του συστήματος υγείας να φροντίσει τους κατοίκους αυτής της χώρας, και βέβαια με τα άλλα θέματα, ακόμα και τα θέματα των μεταφορών. Αν περάσουμε σε μια λογική σαν και αυτή που συνοπτικά παρουσίασα, του δημοκρατικού σχεδιασμού, πολλά ζητήματα τα οποία φαίνονται πολύ δύσκολα σε ό,τι αφορά την ενεργειακή μετάβαση, μπορεί να αντιμετωπιστούν. Δηλαδή τα ζητήματα, ας πούμε, με τις ανεμογεννήτριες, που είναι ανεμογεννήτριες τις οποίες επιλέγουν μεγάλες επιχειρήσεις, μπορεί να αντιμετωπιστούν με ένα πιο ευέλικτο τρόπο. Μπορεί αυτά που έλεγε και ο Λιμπεράκης πριν, ας πούμε, να υπάρξουν λύσεις που είναι στο πλαίσιο των πόλεων και μπορεί να συνδεθούν με την κατοικία των ανθρώπων με έναν στενότερο τρόπο. Όλα αυτά, δηλαδή, άμα έχουμε μια δημοκρατική, μια προσπάθεια να υπάρξουν εισηγήσεις σε δομές που λειτουργούν δημοκρατικά και οι άνθρωποι μπορούν να εκφράσουν πραγματικά όχι μόνο τις επιθυμίες τους, αλλά και τις ανάγκες τους με έναν ολοκληρωμένο και σταθερό τρόπο, πολλά από αυτά τα ζητήματα μπορεί να αντιμετωπιστούν πολύ πιο εύκολα. Και βέβαια το ζήτημα, ας πούμε, στη Θεσσαλία έχει τεθεί το θέμα ποιες θα είναι οι καλλιέργειες στο μέλλον. Έτσι. Τι θα γίνει με το μπαμπάκι. Σε ποιο βαθμό πρέπει να περιοριστεί η παραγωγή του και ούτω καθεξής. Λοιπόν, έχουμε δηλαδή ένα προσανατολισμό τον οποίο θα έπρεπε, κατά τη γνώμη μου, να τον σκεφτούμε πάρα πολύ σοβαρά, να τον δουλέψουμε. Αυτή είναι και η πρότασή μου για τη συνάντηση που έχουμε αύριο αυτής της ομάδας, επιστημονικής ομάδας για την Θεσσαλία, και από εκεί και πέρα να δούμε πώς ένα σύστημα το οποίο που είναι βλαβερό για καλλιέργειες, για συνθήκες κατοικίας, για τις υποδομές, για τις κοινωνικές υπηρεσίες, μπορεί πραγματικά να αντιμετωπιστεί με νέες στρατηγικές επιλογές. Αυτό είναι η πρόκληση της εποχής μας, έτσι.
δεν αρκεί να λέμε για την κλιματική αλλαγή. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο αυτή η κοινωνία να οργανωθεί για να αντιμετωπίσει αυτές τις απειλές και να ικανοποιήσει ανάγκες οι οποίες κινδυνεύουν να επιδεινωθούν στο μέλλον. Αυτά είχα να σας πω εγώ. Ευχαριστούμε πολύ, Πέτρο, για αυτή την συγκεκριμενοποίηση επί του πεδίου του προβληματισμού που έβαλανε και οι προηγούμενοι ομιλητές. Ευχαριστούμε. Δίνω το λόγο λοιπόν στον Ιωσήφ, νομίζω. Ιωσήφ, έχεις το λόγο. Καλησπέρα. Καταρχήν θέλω να διευκρινίσω ότι πήρα την ελευθερία να αλλάξω ουσιαστικά τον τίτλο της ανακοινωθήσης εισαγωγής μου ή τέλος πάντων και να την προσαρμόσω σε ένα περιβάλλον πολιτικότερο, κυρίως εντοπίζοντας την προσοχή μου σε μια διάσταση πιο πολιτικοποιημένη στην προσέγγιση που θα θέλω να προσδώσω στην παρουσίασή μου. Και οι δύο τίτλοι ουσιαστικά αυτοεξυπηρετούνται, αλλά πρόθεσή μου είναι να κάνω αυτό που θεωρώ ότι είναι μια ανασκαφή που προσπάθησα να κάνω και κάποιες εξορίξεις σε πολλά έργα, σε πολλές εργασίες μάλλον, όχι έργα, απάνω στο θέμα της σχέσης κεφαλαίου φύσης, τα οποία κατά την εκτίμησή μου δεν έχουν τόσο εκτιμηθεί, χρησιμοποιηθεί και δεν έχουν κατέβει στην πολιτική διάσταση του προβλήματος. Ξεκινάω λοιπόν λέγοντας ότι η οικολογία δεν είναι πλέον ένα μερικό στοιχείο της πραγματικότητας, αλλά η συνθήκη της κοινωνικής ζωής που αλληλεπιδρά οργανικά με το περιβάλλον. Το να μιλάμε σήμερα για οικολογία χωρίς να βάζουμε δίπλα το επίθετο πολιτική, που την επαναφέρει αμέσως στο κέντρο της κοινωνικής οργάνωσης, προδίδει μάλλον μια συγχώρητη αφέλεια. Συγγνώμη, ένα λεπτό γιατί έχω ένα πρόβλημα, θα το λύσω. Η πολιτική λοιπόν οικολογία είναι ένα διεπιστημονικό εργαλείο μελέτης των αλληλεπιδράσεων ανθρώπου και περιβάλλοντος, που προσπαθεί να αναλύσει στο πώς οι ανισότητες ισχύως επηρεάζουν την κατανομή των περιβαλλοντολογικών συνεπειών της ανάπτυξης. Το θεμελιώδης χαρακτηριστικό της πολιτικής οικολογίας, γι' αυτή μιλάμε, είναι η πολιτικοποίηση των περιβαλλοντολογικών προβλημάτων. Αυτό σημαίνει ότι τα περιβαλλοντολογικά προβλήματα αναλύονται σε σχέση με τις οικονομικές ανισότητες και το πολιτικό σύστημα, χωρίς βέβαια να παραμελείται η σύγκρουση που ενδεχόμενα δημιουργείται από την αντίθεση μεταξύ διαφόρων εναλλακτικών μοντέλων και διαδικασιών. Οι κυριαρχίες. Η τρέχουσα συζήτηση, όπως αυτή τουλάχιστον εκδηλώνεται σε κάποιες πλευρές της Ευρώπης, αναφέρομαι σε εργασίες του Πελιτσόνη, περιστρέφεται γύρω από την έννοια της νέας κυριαρχίας επί της φύσης, όπου η επικυριαρχία στη φύση εμφανίζεται να υπερβαίνει πλέον την απλή καθυπόταξή της. Κυριαρχία στη φύση σήμερα σημαίνει τη διοχέτευση νέων αναταράξεων στις εύθραυστες υπάρχουσες ισορροπίες, προσδοκώντας ενδεχόμενο ότι το τελικό αποτέλεσμα θα μπορούσε να αποδειχτεί κάπως διαχειρίσιμο και σε αυτό το επικίνδυνο μείγμα ιδιοφυΐας και τρέλας που κρύβεται πίσω από την κλιματική και γενετική μηχανολογία. Αναφέρουμε στις εργασίες της Elizabeth Kolberg. Έχουμε απεριόριστη, κάποιοι θεωρούν ότι υπάρχει απεριόριστη πίστη στην αποκαταστατική δύναμη της ανθρώπινης ευευρετικότητας, καθώς συχνά ξεχνάμε ότι η ανοικοδόμηση ενός οικοσυστήματος είναι εξαιρετικά πιο δύσκολη από την καταστροφή του. Η κλιματική κρίση θα μπορούσε να θεωρηθεί ότι είναι ένα τυπικό παράδειγμα αποτυχίας της αγοράς, όπου ακριβώς απέτυχε να υπολογίσει το κόστος των περιβαλλοντολογικών εξωτερικοτήκων, τα externalities καθώς λέγονται,
και ωστόσο καταβάλει προσπάθειες και συνεχίζει να την αποσυνδέσει μάλλον την οικονομική ανάπτυξη από τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις, με την πολιτική ευρύτερα να αναθέτει στην αγορά το καθήκον να επιλύσει τις δικές της αντιφάσεις, δηλαδή να εμπαρευματοποιήσει τις εκπομπές και να δημιουργήσει, ως συμβαίνει, και αγορές άνθρακα, ουσιαστικά άδειες ρύπανσης, συνέχισης ρύπανσης. Στο διάλογο σήμερα, λοιπόν, σε πολιτικό επίπεδο, κυριαρχεί η ανάδειξη των νέων ηλισμών, που στοχεύουν στην προσπάθεια εξάλειψης κάθε ασυνέχειας μεταξύ φύσης και πολιτισμού. Πολιτισμός ευρύτερα, περιλαμβάνει και την πολιτική. Στοιχείο το οποίο ακούσαμε από την τοποθέτηση και του Δημήτρη. Το ανθρώπινο και το φυσικό δεν είναι ξεχωριστά, αλλά ούτε μπορούν ακριβώς και να αφομοιωθούν μεταξύ τους. Ο κίνδυνος αυτών των προσεγγίσεων συνίσταται στο ότι χρησιμοποιούνται για να υποστηρίξουν ότι έχουμε προχωρήσει τόσο πολύ στο μετασχηματισμό των οικοσυστημάτων που δεν μπορούμε πλέον να σταματήσουμε. Πόσο μάλλον να γυρίσουμε πίσω. Η ακύρωση του διεισμού, αυτό που αναφέρθηκε πριν, μεταξύ φύσης και πολιτικής, συχνά δεν είναι τίποτα περισσότερο από το δείκτη μιας περαιτέρω εμπορευματοποίησης της φύσης, μιας περαιτέρω επιβολής του πολιτισμού πολιτικής απάνω στη φύση. Η διάβρωση των ορίων μεταξύ των δύο βασιλείων προσφέρεται σε όποιον θέλει να νομοποιήσει οποιαδήποτε νέα εκμετάλλευση της φύσης, σαν να ήθελε να ασχίσει μια κυριαρχία δεύτερης τάξης, τον έλεγχο του ελέγχου της φύσης, όπως τον ορίζει Κόλμπερτ. Κλιματική δικαιοσύνη. Να αναλύσουμε λίγο τον όρο καλύτερα αυτό στην πολιτική του διάσταση. Οι εργατικές κινητοποιήσεις των δεκαετιών 60 και 70 στη Δυτική Ευρώπη είναι η πρώτη περίοδος, η πιο συγκεκριμένη, που αναδεικνύεται το αδιαχώριστο των εργατικών και των περιβαλλοντικών αγώνων, που έφεραν στο προσκήνιο το οικολογικό ζήτημα και τη σχέση περιβάλλοντος αγοράς, ξεκινώντας από τη βλαπτικότητα, nocivity, του εξορυκτισμού, τη ρύπανση και τις αδικίες στην οργάνωση εργασίας μέσα στα εργοστάσια. Τα θέματα υγείας μέσα στο εργοστάσιο. Ταυτόχρονα αναδείχθηκαν μέσα από τους αγώνες η ασυμβατότητα της κλιματικής δικαιοσύνης με την αποικιοκρατία, την πατριαρχία, οι οποίες είναι μεν διαφορετικές, αλλά αλληλένδετες εκφράσεις της καπιταλιστικής νεωτερικότητας. Η θεωρία της σύγκλησης των αγώνων, που προφανώς δεν σχετίζονται άμεσα με την οικολογία, εξέφραζε τότε και μερικώς και τώρα ένα φιλόδοξο πολιτικό επίδικο. Οι αγώνες αυτοί προδιαγράφουν τουλάχιστον στην Ευρώπη την επικοινωνικοποίηση της διασύνδεσης των εργατικών αγώνων με τη βιομηχανική βλαπτικότητα, όπου τα περιβαλλοντικά ζητήματα γίνονται πολιτικά ορατά πλέον. Υπάρχει ωστόσο ένα πρόβλημα που σήμερα θα ονομάζαμε μετατόπιση του κόστους, cost shifting, των αρνητικών επιπτώσεων της ανάπτυξης και της εργασίας, της κοινωνικής αναπαραγωγής, σε ένα αποθεσμοποιημένο χώρο αποθήκευσης υποαξίας. Τι σημαίνει αυτό? Στην παρένθεση αυτή, αυτός ο χώρος περιλαμβάνει την οικιακή γυναική απασχόληση, τον οικοκυριό δηλαδή, τους ακραία εκμεταλλευόμενους εργαζόμενους με δηλοπρεπείς και απεικιοκρατικού τύπου συνθήκες. Περιλαμβάνει μη ανθρώπινα υποκείμενα, όπως η βιόσφαιρα, η οποία πληρώνει το υψηλότερο τμήμα της ανάπτυξης. Αυτός είναι ο καινούριος διαχειρίσιμος καπιταλιστικός χώρος, η αποθήκη, όπως εγώ είπα. Η πρόκληση της σημερινής πράσινης οικονομίας είναι ότι η ανάπτυξη μπορεί να συνδεθεί με την προστασία του περιβάλλοντος, αλλά εις βάρος της εργασίας. Δεν είναι τυχαίο ότι τις τελευταίες δεκαετίες έχουμε γίνει μάρτυρες μιας ισχυρής κρίσης διαμεσολαβητικών φορέων, όπως τα συνδικάτα, τα οποία έχουν υποστεί έντονα τη διλημματική ρητορική της αντίθεσης μεταξύ της προστασίας της εργασίας και της οικολογικής μετάβασης. Παραδείγματα τα ξέρουμε όλοι και τα ακουμπάμε καθημερινά. Όπως λέει η Νάνσι Φρέιζερ, ο καπιταλισμός πρέπει να αντιμετωπιστεί ως μια θεσμοθετημένη κοινωνική τάξη και ως εκ τούτου ως κάτι που περιλαμβάνει ολόκληρη την οργάνωση κοινωνίας και τις σχέσεις με την υλικότητα.
Η εμφάνιση αυτών των νέων οικολογικών συμμαχιών πιστοποιεί ότι η παραγωγή, η κοινωνική αναπαραγωγή και η φυσική αναπαραγωγή αποτελούν μέρος του ίδιου ζητήματος και δεν μπορούν πλέον να αντιμετωπίζονται ξεχωριστά. Η εξέλιξη αυτή έρχεται να μετρηθεί με τη για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα επικρατούσα εκτίμηση, τουλάχιστον στη μαρξιστική πλευρά, ότι θα μπορούσε να ξενερώσει τη διάσταση του εργατικού ζητήματος, συνδέοντάς το με άλλες κοινωνικές ανησυχίες και έτσι αποδυναμώνοντας ίσως εργατικούς αγώνες. Οι οικομοντερνιστές και αποπολιτικοποίηση και ο πράσινος καπιταλισμός. Να δούμε τι σκέφτεται στα θέματα αυτά η δεξιά και κυρίως η εκλεπτισμένη, αν μπορεί να υποθεί έτσι, η σκέπτουσα, γιατί υπάρχει και εκεί κομμάτι άκρας δεξιάς. Ακριβώς στην πιο εκλεπτισμένη περιοχή της οικολογικής αντίληψης της νέας ακροδεξιάς βρίσκεται ένα γνωστό βιβλίο του Michael Shellenberger, το Apocalypse Can Wait, και δεν είναι τυχαίος ο τίτλος, που ισχυρίζεται ότι, και κάνω quote, η περιβαλλοντολογική, ενεργειακή και οικονομική πρόοδος αποτελούν μέρος μιας ενιαίας ασταμάτητης διαδικασίας. Για να διασφαλίσουμε τη βιωσιμότητα χρειαζόμαστε περισσότερη ανάπτυξη, περισσότερη τεχνολογία, περισσότερη αγορά, μεγαλύτερη αποδοτικότητα παραγωγής και μεγαλύτερη ενεργειακή πυκνότητα. Γι' αυτό δεν χρειάζεται να αλλάξει η κοινωνική οργάνωση, ούτε η ανάπτυξη να σταματήσει ή να εγκαταλείψει στοιχεία της. Η ασυμβατότητα μεταξύ της προστασίας του περιβάλλοντος και της οικονομικής ανάπτυξης θα είναι ένα παραμύθι που οι ρομαντικοί και καταστροφικοί οικολόγοι έχουν εφεύρει για να πραγματοποιήσουν τα σχέδιά τους για τον πολιτικό μετασχηματισμό της κοινωνίας. Ο οικομοντερνισμός, έτσι προσδιορίζεται αυτή η προσέγγιση, είναι η αιχμή του δώρατος μιας αντίληψης που επιχειρεί να διακρίνει τις δύο παραμέτρους του προβλήματος, τη σταθερή και τη μεταβλητή. Η σταθερή παράμετρος είναι το υπάρχον κοινωνικό μοντέλο, το οποίο για τους οικομοντερνιστές είναι ο καλύτερος από όλους τους δυνατούς κόσμους. Ενώ η μεταβλητή είναι ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζουμε τα οικολογικά προβλήματα που πρέπει να εντατικοποιηθεί. Πρόκειται για μια ιδεολογία με την κυριολεκτική έννοια της λέξης, δεδομένου ότι είναι μη διαψεύσιμη. Η αρχική υπόθεση είναι ότι οι περιβαλλοντικές καταστροφές δεν προέρχονται από τα πράγματα που έχουν γίνει μέχρι στιγμής, αλλά από το γεγονός ότι δεν έχουν γίνει αρκετά και επομένως πρέπει να γίνουν ακόμα περισσότερα. Οι οικομοντερνιστές είναι επίσης υποστηριχτές του μακροπρόθεσμου χαρακτήρα, δηλαδή ότι η καταστροφή βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη, η κλιματική. Και επομένως η κατεύθυνση πρέπει να είναι η οργάνωση της ανθρωπότητας σε διαφορετική βάση, που μόνο μερικά άτομα θα προσδιορίζονται για να επιβιώσουν. Αυτή είναι η αποκάλυψη που τείνει στην απολιτικοποίηση του λόγου, αφού θεωρεί την καταστροφή δεδομένη και επικαλείται ένα λόγο ελπίδας σε υπερτεχνολογικές βάσεις, ενώ στο επίπεδο της κοινωνικής οργάνωσης δεν προτείνει καμία αξιόπιστη εναλλακτική λύση. Οικολογία και κοινωνικός μετασχηματισμός. Οι Ναόμι Ορέσκες και ο Έρικ Κάνουεϊ, στο Big Myth, ένα βιβλίο που κυκλοφόρησε το 2023 πρόσφατο, ισχυρίζονται ότι η σχέση μεταξύ καπιταλισμού και σοσιαλισμού, ελεύθερης αγοράς και σχεδιασμένης οικονομίας, αναρχίας και τυραννίας, αν θέλετε, είναι στην πραγματικότητα ψευδείς διχοτομίες, καθώς υπάρχουν αμέτρητες ενδιάμεσες εναλλακτικές λύσεις μεταξύ αυτών των ακραίων πολικοτήτων. Θα μπορούσε μάλιστα να είναι κάτι υβριδικό, όπως ο κρατικά ρυθμιζόμενος καπιταλισμός. Προς το παρόν, ο καπιταλισμός προχωρά σε μια διαφορετική κατεύθυνση. Σε αυτό το πλαίσιο έχει ενδιαφέρον να παρουσιαστεί η προσέγγιση του Γιάννη Βαρουφάκη, που αναφέρεται στην τέχνο-φεουδαρχία. Ακριβώς όπως στα τέλη του 19ου αιώνα υπήρξε μεγάλη μετατροπή της φεουδαρχίας σε καπιταλισμό. Η εξουσία και ο πλούτος που συνδέθηκαν πλέον με τα εισοδήματα από τη γη, αλλά και με το κέρδος που αποκτήθηκε από την κατοχή των μέσων παραγωγής και του επενδυτικού κεφαλαίου, και με τον ίδιο τρόπο που σήμερα φαίνεται μεταβαίνουμε προς μια πολύ εξελιγμένη μορφή φεουδαρχίας, πάντα κατά Βαρουφάκη, στις οποίες ο πλούτος και η ισχύς
εξαρτώνται από τον έλεγχο τεράστιων παρθένων πεδίων προς εκμετάλλευση. Δηλαδή τα clouds, τα νέφη, το ίντερνετ και οι ψηφιακές πλατφόρμες. Η εξουσία διολυσθένει από τους παραδοσιακούς καπιταλιστές σε ένα μικρό θύλακα υπερπλουσίων φεουδαρχών, όπου ο Βαρουφάκης τους αποκαλεί νεφελιστές. Δεν παράγουν τίποτα αυτοί. Βλέπουν το μεταχικό τους κεφάλαιο να εκτινάσεται από την απλήρωτη εργασία των χρηστών του διαδικτύου, που είμαστε εμείς, εισπράττουν ενίκαιο από άλλους καπιταλιστές που εδώ δεν μπορούν πλέον να κάνουν χωρίς πλατφόρμες τους για να πουλούν και να διαφημίζουν τα προϊόντα τους. Είναι οι εισοδηματίες της ψηφιακής σφαίρας, με τους παραδοσιακούς καπιταλιστές να υποβιβάζονται σε υποτελείς και όλους εμάς στην τάξη των εθελοντών υπαλλήλων. Οι νεφελολόγοι όχι μόνο μονοπόλησαν τις αγορές, αλλά και τις υποκατέστησαν. Και ο πλούτος, όπου η ιδιωτικοποίηση του διαδικτύου τους επέτρεψε να συσσωρεύσουν, και εδώ θέλω την προσοχή σας, είναι τέτοιος που σήμερα είναι αυτοί που αποφασίζουν τις λύσεις για την κλιματική κρίση, ή τουλάχιστον τις τάσεις, που πρέπει να υιοθετηθούν και οι ίδιοι να ελέγχουν τις μεσιανικές τεχνολογίες του μέλλοντος που για τις επενδύσεις τους. Δηλαδή, την πυρηνική σύνδεξη, τη δέσμευση και αποθήκευση άνθρακα και τη γεωμηχανική. Η φεουδαρχιοποίηση του καπιταλισμού δεν αμφισβητείται και η κοινωνία, τουλάχιστον όχι από όλους. Και η κοινωνία γίνεται μάρτυρας ενός μετασχηματισμού πολλών οικονομικών και πολιτικών βασικών προϋποθέσεων, αλλά και αξιών και γνωστικών λειτουργιών του καπιταλισμού, αν τον θεωρήσουμε και συνεχίσουμε σαν θεσμοποιημένη κοινωνική τάξη. Για παράδειγμα, το τέλος της παγκοσμιοποίησης προς την κατεύθυνση πολικότητας φαίνεται να υποστηρίζει τη θέση της τεχνοφεουδαρχίας, καθώς και τη ρήξη της σύγχρονης εργαλειακής ορθολογικότητας υπέρ μιας καθαρά πειραματικής διαχείρισης των αδειόμενων προβλημάτων, καθώς πλέον έχει υποχωρήσει υποποίθηση ότι είναι σε θέση να συνδεθούν οι αιτίες των κρίσεων με τις επιπτώσεις τους. Άλλες εκτιμήσεις αντικρούν, για παράδειγμα, τις επερχόμενες μετατροπές του καπιταλισμού σε νέο φεουδαρχία. Για παράδειγμα, ο πλούτος και η δύναμη των νέων φεουδαρχών τροφοδοτούνται από την κουλτούρα του υπερκαταναλωτισμού, η οποία δεν σχετίζεται με την οικονομία της στερητικότητας και της απλής επιβίωσης όπως στο φεουδαρχικό κόσμο, ακόμα και αν εκείνη την εποχή υπήρχε ήδη μια πλούσια τάξη με δυσανάλογη κατανάλωση, λίγο σαν τις πολυτέλειες της σύγχρονης υπερπλούσιας τάξης. Μια σημαντική διαφορά είναι ότι η παραδοσιακή φεουδαρχία δεν βασιζόταν σε αυταρχική τάξη, αλλά σε μια τάξη ασφάλειας, security. Οι φεουδάρχες του παρελθόντων ασκούσαν στρατιωτικό έλεγχο απάνω στις ταξικές σχέσεις. Και εκτός αν οι νέοι φεουδάρχες, οι δικοί μας σύγχρονοι, αποφασίζουν να δημιουργήσουν και δικό του στρατό, ένα ενδεχόμενο που δεν μπορεί να αποκλειστεί, το είδος της δεσπόζουσας θέσης που μπορούν να ασκήσουν επί της κοινωνίας παραμένει εγγενώς διαφορετικό. Έτσι αντιμετωπίζουμε ένα μετασχηματισμό του καπιταλισμού που είναι περίπλοκος και δύσκολο να ερμηνευτεί, επειδή ορισμένες προϋποθέσεις της νέας φεουδαρχίας έρχονται σε αντίθεση ακόμα με τις ίδιες αρχές της φεουδαρχίας. Η αντίθεση που παρατηρούμε δεν είναι μεταξύ του καπιταλισμού και κάποιας μορφής σοσιαλισμού που ασκεί διορθωτική εξουσία πάνω στο πρώτο, αλλά μεταξύ ενός ακραίου υπερφιλελευθερισμού και ενός εθνικιστικού ρεβανσισμού. Οικολογία, κόσμος και κρίση του καπιταλισμού. Εδώ θα κάνω μια γρήγορη αναφορά στην πολύ ενδιαφέρουσα και καινοτόμο εργασία του Jason Moore. Και τελειώνω. Η οικολογική κρίση έχει πλέον αναγνωριστεί μέσα από τη συζήτηση και τα κινήματα ως αποτυχία του καπιταλισμού, ή κάποιοι το θεωρούν. Ή τέλος πάντων αυτή είναι η θέση του Moore. Όχι μόνο ως παρενέργεια, αλλά ως συνέπεια της λογικής της κυριαρχίας, της εκμετάλλευσης και της ιδιοποίησης. Η πανδημία και η επιστροφή των πολεμικών αναμετρήσεων σηματοδότησαν μια μερική οπισθοδρόμηση στη δυναμική που τα κινήματα κλιματικής δικαιοσύνης είχαν καταφέρει να εκφράσουν, καθώς και τη σταδιακή και αυξανόμενη υποχώρηση ενδιαφέροντος από τη μεριά των θεσμών. Στην Ευρώπη το είδαμε αυτό. Οι τελευταίοι έχουν αναδείξει μια νέα ατζέντα προτεραιοτήτων, γεμίζοντας το δρόμο της οικολογικής μετάβασης με εμπόδια και αναστολές
και στρίβοντας απότομα το τιμόνι στη σκοτεινή λεωφόρο της στρατικοποίησης, τόσο των διεθνών σχέσεων όσο και της καθημερινής ζωής, με επικαιροποιημένες συνταγές αστυνομοκρατίας, προκειμένου να διασφαλιστεί το ετοιμόρροπο status quo λόγω ελλείψεως πόρων και επαρκούς κοινωνικής συνένεσης, μέσα σε ένα παγκόσμιο τοπίο σε πλήρη επαναπροσδιορισμό. Μπροστά σε γεωπολιτικές ανακατατάξεις, την ένταση της βίας ή τουλάχιστον της κοινωνικά αποδεκτής και πολιτικά επικαιροποιημένης, που αντιλαμβανόμαστε σε όλα τα επίπεδα, τα ακραία καιρικά φαινόμενα που γίνονται πλέον ο κανόνας, γιατί άλλο μπορούμε να μιλήσουμε αν όχι για μια κοσμοϊστορική κρίση του καπιταλισμού. Αυτή της κοσμοϊστορικής κρίσης είναι μια έννοια που ο ίδιος ο Μουρ κινητοποιεί, ρωτώντας αν αυτό που βιώνουμε μπορεί ή όχι να θεωρηθεί ως πορεία προς την τελική κατάρρευση του συστήματος ή απλά ως μια εξελικτική κρίση που ανοίγει σε μια συστημική αναδιαμόρφωση σε νέες φάσεις και διαδικασίες συσσόρευσης. Αν ακολουθήσουμε το συλλογισμό του Μουρ, η φύση, μακριά από την τρέχουσα αντίληψη, είναι ένα ταξικό σχέδιο, το όργανο μέσω του οποίου η άρχουσα τάξη κυβερνά. Θέση που συμπυκνώνει την ενοιολογική στροφή του Μουρ εντός του οικομαρξισμού, λέγοντας ότι η ιδέα ότι δεν υπάρχει φύση εκτός από τον καπιταλισμό, εξού και η αδυναμία να μιλήσουμε για τη φύση έξω από τη συλλογιστική αυτού του συστήματος, συνεχίζει δεν να ισχυρίζεται, πάντα ο Μουρ, ότι ο καπιταλισμός δεν διαθέτει οικολογικό καθεστώς. Ο καπιταλισμός είναι ένα οικολογικό καθεστώς. Αυτός ο τρόπος κατανόησης της σχέσης μεταξύ καπιταλισμού ως συνόλου των κοινωνικών σχέσεων παραγωγής και αναπαραγωγής και της φύσης ως ζωντανής πρώτης ύλης της εργασίας και της εμπεριεχόμενης αξίας σε αυτήν είναι ίσως αυτό που διακρίνει καλύτερα το έργο του Μουρ. Τελειώνω λέγοντας, πλέκοντας τις οικομαρξιστικές και μαρξιστικές σκέψεις γύρω από το θέμα της οικολογίας, του φεμινισμού, της αποαπικιακής σκέψης, με τη συζήτηση για τους νέους υλισμούς και την οντολογική στροφή, ο Μουρ προτείνει μια πρωτότυπη σύνθεση. Το κεντρικό σημείο είναι να κατανοήσουμε τον τρόπο με τον οποίο η υλική βάση της αναπαραγωγής της ζωής δεν είναι ένας άλλος κόσμος από τις κοινωνικές σχέσεις και τις παραγωγικές δραστηριότητες. Όλες αυτές οι διαφορετικές σχέσεις είναι αλληλένδετες οριζόντια, όπως ένα δίκτυο, στο οποίο η αυτενέργεια, το self-efficiency και η υποκειμενικότητα δεν πρέπει να κατανοούνται μόνο ως ιδιαιτερότητα της ανθρώπινης σφαίρας, αλλά να επεκτείνονται στις ζωντανές κοινότητες. Ιδωμένος με αυτόν τον τρόπο, ο καπιταλισμός χτίζει συγκεκριμένες οικολογίες, που είναι λειτουργικές για τους στόχους της συσσόρευσης. Αλλά ισχύει και το αντίθετο. Οι μη ανθρώπινες φύσεις, οι κλιματολογικές συνθήκες, η γεωγραφική κατανομή των πόρων επιτρέπουν ή εμπηδίζουν την επέκτασή του. Είναι επομένως απαραίτητο να προχωρήσουμε πέραν από τον καρτεσιανό δεισμό, φύση, πολιτική, κοινωνία αν θέλετε. Ωστόσο αυτή η φιλοσοφική θεωρητική λειτουργία δεν αρκεί. Επειδή η αποσυναρμολόγηση του δεισμού ως βάση κυριαρχίας ορισμένων ανθρώπων πάνω στη βιόσφαιρα απαιτεί αναγκαστικά μια ριζοσπαστική κριτική του καπιταλισμού, του συστήματος μέσα στο οποίο αναδύονται και στεροποιούνται οι διχοτομίες της νεωτερικότητας σε πρώτη φάση. Ο Μουρ προτείνει ότι η έννοια της φύσης γίνεται θεμελιώδης για τη διατήρηση των διαδικασιών της καπιταλιστικής συσσόρευσης. Η αντίληψη αυτή στηρίζεται στη φεμινιστική, στην οικοφεμινιστική, στην απεικιοκρατική εμπειρία. Το πλεόνασμα που προέρχεται από την εκμετάλλευση της παραγωγικής εργασίας δεν θα ήταν τίποτα χωρίς αυτό που προέρχεται από την ιδιοποίηση της απλήρωτης εργασίας των γυναικών, των ρατσιστικοποιημένων υποκειμένων, της μη ανθρώπινης φύσης που συμβάλλουν χωρίς κόστος στην αναπαραγωγή ολόκληρου του συστήματος. Η ιδεολογική δικαιολόγηση για την ειδοποίηση μιας τέτοιας εργασίας είναι ακριβώς για τον Μουρ η έννοια της φύσης. Εδώ θα σταματούσα γιατί φαντάζομαι ότι έχω υπερβεί το χρόνο. Υπάρχουν και άλλα θέματα τα οποία θα μπορούσαν να γίνουν σε δεύτερη φάση. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας για μια δύσκολη παρουσίαση. Ευχαριστούμε πολύ, Ιωσήφ. Πράγματι, έχουμε απέναντί μας 4 τοποθετήσεις, 4 αναλύσεις, οι οποίες η κάθε μια από την πλευρά της
δίνει πλήθος υλικού για σκέψη και συζήτηση.